Φίλες και φίλοι του Άμπολα Sport, καλησπέρα σας. Μια εκπομπή σε κάθε γωνιά της Αθήνας. Μια εκπομπή που, όπως γνωρίζετε, ασχολείται με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της Αθήνας. Θα ήθελα πρώτον να ευχαριστήσω όλους όσους παρακολουθούν την εκπομπή και υπόσχομαι σε κάθε εκπομπή θα γινόμαστε ακόμα και καλύτεροι. Τελευταία μας εκπομπή είχαμε ένα αφιέρωμα στην Αθλητική Ένωση Ηλίου. Στη σημερινή μας εκπομπή έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε δίπλα μας τον προπονητή του Άρη Πετρούπολης, Λάκη Σμερνή. Λάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ, διότι μετά από καιρό θα μιλήσεις, έτσι, να μιλήσουμε για το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Είχαμε και την πρόωρη διακοπή των πρωταθλημάτων. Ναι. Χάθηκαμε για λίγο διάστημα. Και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω από την πλευρά μου για την τιμή που μου κάνετε να είμαι μαζί σας. Πιστεύω πως κάνετε μια πολύ αξιολογή προσπάθεια και εσείς και πολλοί συναδελφοί σας σε ό,τι έχει να κάνει με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Νομίζω πως το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο έχει ανάγκη από αυτό που κάνετε εσείς και θέλω να πιστεύω πως με την προβολή αυτή και τη δική σας θα συμβάλλετε κι εσείς έτσι ώστε να, και να λυθούν προβλήματα και να μιλάμε όλοι, να λέμε τις απόψεις μας έτσι ώστε από τον καθένα μας, ποδοσφαιριστές, προπονητές και όσοι συμμετέχουν σε αυτό το άθλημα που λέγεται ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο να γίνει καλύτερο και να προοδεύει συνεχώς. Ωραία, Λάκη, ευχαριστούμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Θα ήθελα πρώτον την άποψή σου, Λάκη. Όπως γνωρίζεις, το πρωτάθλημα της Α κατηγορίας στη νέα σεζόν θα έχουμε τρεις ομίλους για πρώτη φορά, όπου θα γίνουν και παράς μεταξύ των τριών πρώτων για το ποια ομάδα θα ανέβει στη ΓΑΜΑ Εθνική. Δύσκολο θα είναι το νέο πρωτάθλημα. Είναι ένα πρωτόγνωρο εγχείρημα που γίνεται από την πλευρά της ΕΠΣΑ. Θέλω να πιστεύω πως θα είναι καλό πρωτάθλημα, αλλά αν είμαι ρεαλιστής και πρέπει να μιλήσω ειλικρινά, θα τονίσω να πω πως δεν θα έχει την ίδια έγκλη των δύο ομίλων. Με την έννοια ότι οι τρεις όμιλοι έχουν μαζευτεί πολλές ομάδες, θέλω να πιστεύω ότι δεν θα γίνει, αλλά δεν είμαι πολύ σίγουρος γι' αυτό. Ίσως του χρόνου να είναι κάτι καλύτερο. Νομίζω είναι μεταβατικό αυτό το στάδιο που γίνεται και του χρόνου θα γίνει κάτι καλύτερο. Ναι, θα είναι μόνο για τη νέα σεζόν λόγω των έκτακτων γεγονότων που έγιναν, δηλαδή που ανέβηκαν περισσότερες ομάδες. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή η ΕΠΣΑ θέλησε να κάνει αυτό το πλάνο, το οποίο πιστεύω θα είναι, και εγώ αυτό πιστεύω, ότι θα είναι σύντομο και του χρόνου θα είναι πάλι δύο όμιλοι, έτσι ώστε να είναι πιο δυνατό το πρωτάθλημα και οι ομάδες να είναι οι καλύτερες, θα το μιλήσω να πω. Και θα έχουμε και παράς για τις τρεις πρώτες για το ποιες ομάδες θα ανέβουν στη ΓΑΜΑ Εθνική. Ναι, αυτό είναι 100% άδικο γιατί δεν μπορεί να είναι κάποιος πρωταθλητής και να παίξει μπαράζ και να μείνει απ' έξω. Νομίζω πως είναι άδικο. Εδώ θα ήθελα καλύτερα να πω ότι πρέπει η ΕΠΣΑ να μεριμνήσει σε αυτό και όποιος βγει πρωταθλητής να βγει κατηγορία στη ΓΑΜΑ Εθνική. Δεν είναι όμως αρμόδιος εγώ, δεν είμαι αρμόδιος εγώ. Νομίζω ότι πρέπει να βρεθεί μια άλλη λύση. Και την άποψή σου για την απόφαση που πήρε η ΕΠΣΑ ώστε υποβιβάστηκαν ουσιαστικά ομάδες που δεν είχαν μαθηματικές ελπίδες, δηλαδή από τον όμιλο που ήσασταν, στον πρώτο όμιλο παρέμειναν και τα Πετράλωνα και ο Ιάσονας και γενικά ότι ανέβηκαν και οι τέσσερις πρώτοι από τη Β' κατηγορία. Ποια είναι η άποψή σου γενικά για την απόφαση που πήρε η ΕΠΣΑ? Είναι μια απόφαση την οποία η ΕΠΣΑ νομίζω ότι θέλησε μετά από αυτό που περάσαμε να κάνει τον καλό και τον έκανε. Με την απόφαση αυτή δεν έμεινε κανένας, νομίζω, παραπονούμενος. Πέσαμε μερικές ομάδες που
γιατί μαθηματικά είχαν πέσει. Και από εκεί και πέρα ανεβήκανε πολλές ομάδες. Δηλαδή από τον πρώτο όμιλο μόνο θρίαμβος Χαϊδαρίου. Ναι, και από το δεύτερο όμιλο. Όπως στη Ρασιλιούπολη. Όπως στη Ρασιλιούπολη. Νομίζω η ΕΠΣΑ έκανε πράξη κάτι το οποίο έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα. Για να διορθώσει αυτό το κενό που υπήρξε με τις που δεν έγιναν τα παιχνίδια. Γιατί κάθε ομάδα μπορούσε να διεκδικήσει και την άνοδο και την κατηγορία, τη σωτηρία, μέσα από τα παιχνίδια. Δεν έγιναν τα παιχνίδια και η ΕΠΣΑ φρόντισε με αυτόν τον τρόπο να το διορθώσει. Λοιπόν, γίνανε 22 παιχνίδια φέτος, λόγω της πρόορης διακοπής. Ο Άρης Πετρούπολης, η πρόορη διακοπή τον βρήκε στην τρίτη θέση με 41 βαθμούς, πίσω από το Ηράκλειο και πίσω από τον Χαραβιακό. Πρώτον, ήταν ο Χαραβιακός η καλύτερη ομάδα του ομίλου? Ναι, νομίζω ο Χαραβιακός ήταν η καλύτερη ομάδα. Εκμεταλλεύτηκε πάρα πολύ την εμπειρία που έχει και το γήπεδό της, το γήπεδό του μάλλον, με το γεγονός ότι παίζει σε χόρτο, είναι ένα μεγάλο αβαντάρ γι' αυτό. Γι' αυτό οι άλλες ομάδες δυσκολευόντουσαν λίγο στην έδρα του Χαραβιακού. Είχε κρατήσει τον κορμό, νομίζω, από πέρσι από τη ΓΑΜΑ Εθνική. Αυτό ήταν πάρα πολύ καλό. Και στο τέλος, αν μπορεί να εξαιρέσουμε μερικά παιχνίδια που δεν ήταν καλά, αλλά νομίζω σε βάθος χρόνου ο Χαραβιακός ήταν σταθερά η καλύτερη ομάδα και νομίζω ανέβηκε δίκαια. Θυμάμαι, δεν ξέρω, μου είχε κάνει έκπληξη το σκορ. Είχατε χάσει από το Χαραβιακό με 5-1. Ναι, ήταν έκπληξη για μένα το σκορ, ας πούμε. 5-1 δεν το περίμενα και δεν πιστεύω και κανείς δεν το περίμενε. Ήταν μεγάλη έκπληξη. Οπωσδήποτε τώρα, άμα ψάξουμε να αναζητήσουμε διάφορες δικαιολογίες, θα βρούμε πολλές. Αλλά η μεγάλη επιτυχία από την καταστροφή απέχει λίγο, κατά τη γνώμη μου. Και εκείνη τη μέρα έγινε έτσι ακριβώς. Δηλαδή, ένα παιχνίδι το οποίο προηγηθήκαμε. Είχαμε την ατυχία στο 44 να βγει ένα ο Κυριαζής να τραυματιστεί στο κεφάλι και σύγχρονο να φάμε την ισοφάριση. Μετά στο 50 είχαμε αποβολή και μετά από λίγο γκολ. Και όλα αυτά το 2-1 έγινε πολύ γρήγορα και με 10 παίχτες μετά είχαμε διασυγμό. Νομίζω ότι ήταν ένα παιχνίδι που αδικεί την εικόνα της ομάδος μου. Αλλά μέσα στο ποδόσφαιρο έχουμε μάθει να τα βλέπουμε όλα και τα αναδεχόμαστε όλα. Και μέσα από αυτά γινόμαστε πιο δυνατοί και καλύτεροι. Λάκη, ο Άρης Πετρούπολης ξεκίνησε με στόχο να πρωταγωνιστήσει. Ναι. Η διακοπή τον βρήκε στη τρίτη θέση πίσω από το Ηράκλειο. Τι έφταξε τελικά και ο Άρης Πετρούπολης έμεινε στην τρίτη θέση? Κοίταξε να δεις, οπωσδήποτε αυτή τη στιγμή να ψάξουμε να βρούμε τι έφταξε είναι πάρα πολλά. Εγώ, όπως γνωρίζεις, δεν ήμουν από την αρχή εκεί. Σωστά. Και είναι εύκολο να πω, ξέρεις, έφταιγε ο προηγούμενος και φταίει ο τάδε και ο καθένας. Νομίζω πως στη συνολική παρουσία του Άρη Πετρούπολη στην περσινή σεζόν δεν έγινε καλός προγραμματισμός από όλους. Και δεν είναι μόνο ο προπονητής, γιατί το πιο εύκολο είναι να πούμε ότι φταίει ο προπονητής. Όλοι φταίνε. Ο καθένας έχει το μερίδιο που το αναλογεί. Και ο πρόεδρος θα έχει ευθύνη, και ο προπονητής, και εγώ που ήρθα μετά, και οπωσδήποτε και οι παίχτες. Είναι συνολική ευθύνη και ο καθένας, επαναλαμβάνω, ότι έχει μερίδιο σε αυτή την αποτυχία. Γιατί την αποτυχία μετά από μια τόσο καλή παρουσία του Άρη Πετρούπολη τα τελευταία χρόνια, νομίζω με το ρόστερ που είχε, μπορούσε να είναι πολύ πιο κοντά στο κυνήγι του Χαραβιακού. Έχει πάρα πολύ έμπειρους παίκτες. Το Θανόπουλο, το Κυριαζή έχει. Πάρα πολύ έμπειρους παίκτες και πολύ καλό ρόστερ. Αλλά νομίζω είχε γίνει λάθος σχεδιασμός σε πολλές θέσεις και σε κέρδιες θέσεις. Νομίζω δεν είναι τώρα κατάλληλη στιγμή να αναλύσουμε αν έπρεπε να πάρουμε ένα στόπερ ή ένα αμυντικό χάφι, ένα σεντερφόρ. Πάντως πιστεύω ότι γίνανε λάθος επιλογές σε λάθος θέσεις. Η συνεργασία σου με τον κύριο Κούστα Ραβάκη? Από τις καλύτερες που έχω κάνει. Αν και δεν έχω προβλήματα σε τέτοιες συνεργασίες. Εγώ και στον Ολυμπιακό Λοσίον είχα άριστη συνεργασία και στα Πετράλωνα ήμουν πολύ τυχερός που συνεργάστηκα με τον κύριο Λιγνό και τον κύριο Κουρεμένο. Γενικά τα πάω καλά και με τον κύριο Κούστα μπορώ να πω ότι είναι ό,τι καλύτερο έχω γνωρίσει μέχρι στιγμής.
Άρα θα συνεχίσει στον Άρη Πετρούπολης. Εκτός Ευρώπη, ναι, θα είναι εκεί. Εκτός Ευρώπη, για να γίνει και ο προγραμματισμός, να δείτε ποιοι παίκτες θα παραμείνουν από το ρόστερ, θα γίνουν μεταγραφές. Έχουμε μείνει λίγο πίσω σε αυτό το κομμάτι, Τάσο, αλλά νομίζω πως η ζημιά που έπαθε ο κύριος Κούστας στην πανδημία όσον αφορά τα μαγαζιά του και τις επιχειρήσεις του, νομίζω ότι δεν τον άφηναν να ασχοληθεί με το κομμάτι του Άρη. Νομίζω έπρεπε να κοιτάξει άλλα πράγματα στον επαγγελματικό του τομέα. Βέβαια. Προτεραιότητα είχαν άλλα πράγματα. Νομίζω τώρα είναι σε μια καλή κατεύθυνση όλα αυτά και αρχίζουμε τώρα και έστω και αργά, σιγά σιγά, να προγραμματίσουμε για την επόμενη σεζόν. Που θα είναι στόχος το πρωτάθλημα, έτσι δεν είναι? Αυτό ακόμα θα μου πείτε, δεν το έχουμε οριοθετήσει ακόμα. Είναι σύντομα θα ξέρουμε. Ο Άρης Πετρούπολης δεν μπορεί να είναι κομπάρσο, νομίζω. Είναι μια ομάδα η οποία είναι γεννημένος πρωταγωνιστής. Φτιαγμένη από τέτοιο μέταλλο η ομάδα που πρέπει να είναι πρωταγωνιστία. Οι φίλαθλοι ήταν κοντά στην ομάδα, φόντουσαν στο γήπεδο να παρακολουθήσουν την ομάδα. Κοίταξε να δεις. Αυτό το έχω πει και όταν ήμουν στον Ολυμπιακό Λιωσίων, που μοιάζουν πολύ αυτές οι ομάδες μεταξύ τους. Απήχαν οι φίλαθλοι και στο τέλος είχαμε στο περίφημο παιχνίδι με τους Αγίους Αναργύρους, είχαμε κόσμο απίστευτο. Νομίζω πως αυτό το κομμάτι είναι δικό μας θέμα για να γυρίσει ο κόσμος. Αν με ρωτάς αν είμαι ευχαριστημένος, όχι. Θα ήθελα τον Άρη Πετρούπολης όπως παλιά, δηλαδή γεμάτο το γήπεδο, με παλμό, με πάθος και ένταση, ένα γεμάτο γήπεδο. Νομίζω αυτό εξαρτάται από εμάς, από τους προπονητές, από το team και από τους παίχτες. Εμείς θα φέρουμε τον κόσμο. Εμείς θα ξυπνήσουμε αυτόν τον κόσμο που κοιμάται, όπως το ξυπνήσαμε στα Λιώσια, το ίδιο και στην Πετρούπολη. Να και υπάρχουν ταλέντα στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, δηλαδή όπως και εσύ έκανες μια καριέρα, ας πούμε, από χαμηλά έφτασες να παίζεις επαγγελματικές κατηγορίες. Δηλαδή μπορεί ένα νέο παιδί να το εμπιστευτείς εσύ να παίξεις στον Άρη Πετρούπολης και αύριο μεθαύριο να μπορεί να παίξει σε μεγαλύτερες ομάδες ανώτερων κατηγοριών? Μπορεί οπωσδήποτε. Δηλαδή οι προπονητές και εσείς από τη δική σας πλευρά να τους δώσετε τη δυνατότητα. Είναι σίγουρο ότι αυτή τη στιγμή σε επίπεδο προπονητών, γυμναστών, team, οι ποδοσφαιριστές αυτοί που βγαίνουν τώρα είναι πάρα πολύ καλύτερα τα πράγματα σε σχέση με τη δική μας την εποχή. Εμείς τελείωνε ένας ποδοσφαιριστής την καριέρα του, γινόταν προπονητής χωρίς να ξέρει τίποτα, χωρίς γνώσεις, χωρίς τίποτα, μόνο με την εμπειρία που είχε σαν ποδοσφαιριστής. Αυτό ήταν μεγάλο δεσαβαντάζ για μας, γιατί έπρεπε να αυτοσχεδιάζουμε και δεν μπορούσαμε ούτε να ασχοληθούμε με τακτικές και τέτοια πράγματα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι ποδοσφαιριστές έχουν αυτό το προνόμιο ότι μπορούν να γυμναστούν καλύτερα. Έχουμε γυμναστές, έχουμε και β' κατηγορία να πας και γάμα που λέει ο λόγος. Έχει γυμναστές που μπορεί να κάνουν τα παιδιά να βελτιώσουν την απόδοσή τους και το σώμα τους και οτιδήποτε. Οι προπονητές είναι αρκετά. Είναι ανεβασμένο το επίπεδο των προπονητών. Πάρα πολύ ανεβασμένο το επίπεδο των προπονητών. Με σεμινάρια, με τα πτυχία. Μπορώ να πω ότι και τα νέα παιδιά που έρχονται από κάτω ακόμα καλύτερα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι εύκολο για ένα παιδάκι να παίξει. Βιάζονται τα παιδιά νομίζω. Είναι και οι μπαμπάδες που είναι καταστροφή μεγάλη των ποδοσφαιριστών. Και ένα μεγάλο θέμα όμως που πρέπει να το δούμε είναι ότι στην κρίσιμη ηλικία τα παιδιά κοιτάζουν τα μαθήματά τους, γιατί δεν πιστεύουν ότι αξίζει το ρίσκο, γιατί έχει μεγάλο ρίσκο, πρέπει να φύγει στο σχολείο και νομίζω ότι επιλέγουν εκεί πιο πολύ και δεν ξέρω ακόμα αν κάνουν καλά ή όχι. Εγώ προσωπικά θα το τολμούσα αν ήμουν ένα ταλέντο. Θα το τολμούσα και θα έλεγα ρισκάρω για μια καριέρα. Ο καθένας όμως το βλέπει διαφορετικά και τα παιδιά εκεί χάνονται 2-3 χρόνια και μετά ξανά πάλι τα ίδια. Δεν είναι εύκολο. Τη γνώμη σου τώρα και για τη διαιτησία. Πώς είναι η διαιτησία στην Α' κατηγορία και γενικά στο αθηναϊκό? Το έχω πει κάθε επανάληψη. Η διαιτησία έχει βελτιωθεί 300%. Και το εννοώ. Δηλαδή βλέπω παιδιά. Δεν είχατε παράπονα δηλαδή φέτος εσείς? Όχι φέτος. Τα τελευταία χρόνια που είμαι στις κατηγορίες αυτές στην Α' Αθηνών βλέπω πάρα πολύ καλές διαιτησίες. Με λάθη. Έτσι. Και στο Καραδιακό σε εκείνο το παιχνίδι τώρα έγιναν λάθη,
αλλά πάμε παρακάτω γιατί δεν νομίζω ότι είναι σκόπιμα. Είναι λάθη ανθρώπινα. Και νομίζω ότι τα παιδιά είναι τόσο γυμνασμένα, τόσο και αυτοί βελτιώνονται σε σεμινάρια και διάφορα αυτά που κάνουν τέλος πάντων οι επιτροπές διαιτησίας. Βλέπουμε αθλητικά παιδιά, γυμνασμένα παιδιά, νέα παιδιά, σε σχέση με τότε που παίζαμε εμείς, καμία σχέση, και το λέω και το επαναλαμβάνω και μπράβο τους, είναι σε πολύ καλό επίπεδο και σε αυτό παίρνει άριστα και έψα. Οφείλω να δώσω συγχαρητήρια γιατί σε αυτό το κομμάτι παίρνει άριστα. Ωραία. Τι πιστεύεις εσύ σε τόσα χρόνια στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο η ΕΠΣΑ μπορεί να κάνει ώστε να βελτιωθεί η εικόνα των πρωταθλημάτων? Έχουμε τα προβλήματα, τα γνωστά, το γηπεδικό, δεν υπάρχουν πολλά γήπεδα. Αυτό είναι στάνταρ, ότι το έχει ζητήσει, ζητάει η ΕΠΣΑ, αλλά αυτό είναι θέμα κράτους νομίζω. Ναι, ναι, όχι, μιλάω η εικόνα των αθηναϊκών πρωταθλημάτων. Θα σας πω αμέσως. Η διοργάνωση, πώς την βλέπεις εσύ? Η διοργάνωση είναι μια χαρά, όμως δεν μπορεί να λειτουργήσει μια διοργάνωση ποτέ όταν δεν υπάρχουν γήπεδα, όταν δεν υπάρχουν αποδυτήρια. Πρόσφατα είναι το παράδειγμα των Πετραλώνων. Θέλετε να σας πω, ερχόντουσαν όλοι εδώ οι υποψήφοι, δήμαρχοι, κάθε μέρα στην προπόνηση, τα Πετράλωνα που είχαν budget 100 με 150 χιλιάρικα, budget για Αλφα Αθηνών 100 χιλιάρικα, και να αλλάζουμε σαν τους γύφτους και να έρχονται οι δήμαρχοι όλοι στις εκλογές και θα φτιάξουμε και θα κάνουμε και ξανά πάλι το ίδιο. Τι να κάνει και η ΕΠΣΑ? Η ΕΠΣΑ ζητάει, αλλά νομίζω δεν ανταποκρίνεται κανείς. Είναι καθαρά θέμα κράτους. Πρέπει όμως να λυθεί, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα. Ξεκινάνε όλα από το θέμα γηπέδου. Να έχεις ώρες, να μπορέσεις να κάτσεις με τα παιδιά, να δουλέψεις. Ναι, γιατί και κάποιες προπονήσεις δεν γίνονται και σε ολόκληρο γήπεδο. Ναι, δεν μιλάω για άλλα κατηγορία, μιλάω εγώ για... μέχρι τώρα δεν λέω, αλλά νομίζω σε πολλές ομάδες έχουν μεγάλο τεράστιο πρόβλημα. Χώρια ότι όταν τελειώνει μια προπόνηση, σε ένα λεπτό έχει μπει η άλλη ομάδα, δεν μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου όπως πρέπει. Να δούμε τώρα, Λάκη, και με τα νέα πρωταθλήματα. Αν θα δεξαχθούν κανονικά, θα ολοκληρωθούν κανονικά, θα γίνουμε φιλάθλους. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά, μην έχουμε... Αυτό ακριβώς το ελπίζουμε κι εμείς. Γιατί αν γίνει ξανά ένα μπαμ, νομίζω ότι θα έχουμε προβλήματα. Και κυρίως να έχουμε και φιλάθλους, διότι χωρίς φιλάθλους είναι λίγο... Είναι σαν να βλέπεις ένα θέατρο χωρίς πρωταγωνιστές. Σωστά. Ωραία. Νομίζω ότι θα πάνε όλα καλά. Θέλω να πιστεύω, είμαι πολύ αισιόδοξος γενικά. Και με τα μέτρα, πώς θα γίνει στα αποδυτήρια, πώς θα μιλάς στους παίκτες, πώς δηλαδή τα δύο μέτρα που λένε. Δεν πιστεύω ότι θα ισχύσουν τίποτα τέτοιο, ή θα παίξουμε ή δεν θα παίξουμε. Ωραία, τώρα να σε πάω λίγο τις αναμνήσεις σου από τον Ολυμπιακό Λιωσίο. Έχει συνδεθεί το όνομά σου με την άνοδο της ομάδας από τη Β' κατηγορία στην Α' κατηγορία στον παράσμα των Απόλλων Χαλανδρίου. Ποιες είναι οι αναμνήσεις από τον Ολυμπιακό Λιωσίο? Ό,τι καλύτερο. Υπήρξες 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. 2,5 χρόνια. Ό,τι καλύτερο έζησα προπονητικά, νομίζω σε αυτή την ομάδα, το έζησα εκεί. Αγαπήθηκες από τους φιλάθλους. Πάρα πολύ και τους αγαπώ πολύ. Και τους ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνανε να είμαι σε μια τέτοια ομάδα, γιατί είναι τεράστια η ιστορία του Ολυμπιακού Λιωσίου. Περάσαμε 2,5 καταπληκτικά χρόνια, ανεβήκαμε κατηγορία, την επόμενη χρονιά μπορέψαμε να βγούμε στη Γάμα Δυτική. Παρ' όλα αυτά ήταν πολύ ωραία η χρονιά. Και την τρίτη τη χρονιά δεν ήταν κακή, έφυγα νομίζω δεύτερο-τρίτο, κάπου εκεί. Είναι μέσα στην καρδιά σου, δηλαδή, ο Ολυμπιακός Λιωσίου? Παρά είναι, μπορώ να πω. Γιατί με τα παιδιά, ξέρεις, είναι μια χημεία που ψάχνει να τη βρεις και εκεί τη βρήκα τη χημεία μας. Ωραία, και στα Πετράλωνα είχες, όταν ήσουν να προπονητής, μια πάρα πολύ καλή πορεία. Στα Πετράλωνα πιστεύω πως είχα το καλύτερο ρόστερ που είχα ποτέ μου. Βρήκα μια ομάδα έτοιμη να βγει. Δεν βγήκε γιατί είχε μείνει πίσω και ήταν η Κηφισιά, νομίζω, αυτή που ήταν μπροστά, έτσι. Ήταν πιο έτοιμη από εμάς, αλλά νομίζω την επόμενη σεζόν, αν δεν γινόντουσαν αυτά για διάφορους προσωπικούς λόγους που έφυγε ο κύριος Δημός και ο κύριος Κουλεμένος, νομίζω η ομάδα ήταν έτοιμη να βγει. Αυτό αποδεικνύεται άλλωστε ότι όλοι οι παίχτες τους πήρε τους περισσότερους στο ρουφ και άλλες ομάδες, όλοι οι παίχτες πρωταγωνίστησαν εξαιρετικό ρόστερ. Ωραία, έχεις υπάρξει και προπονητής και στον Αστέρα Ζωγράφου, στον Άγιο Δημήτριο, στα Αγγλικά Νερά στην Δέλτα Εθνική, στον Ερμή Κορυδαλού. Αφήνω τελευταία
τη μεγάλη σου αγάπη. Έχεις υπάρξει ποδοσφαιριστής για πολλά χρόνια και μετά υπήρξες και προπονητής στη Δέλτα Εθνική. Μιλάω για τη Δόξα Βίρονα, όπου η Δόξα Βίρονα φέτος ανέβηκε κατηγορία. Ναι. Σήμερα ήμουνα με τον πρόεδρό της και του έδωσα συγχαρητήρια. Η Δόξα Βίρονα είναι όλη μου η ζωή ποδοσφαιρική, γιατί έμεινα 12,5 χρόνια. Από 16 χρονών μέχρι έζησα την εποχή του Γαΐμνης του Στάικου. Η ομάδα ανέβηκε Β' Εθνική, πήγε να πάει Α' Εθνική, ήταν απίστευτα χρόνια. Γεμάτα γήπεδα. Γεμάτο κόσμο το γήπεδο, μια καταπληκτική παίχτες ομάδα, ρόστερ τρομερά ρόστερ, κάθε χρόνο γινόταν και καλύτερη. Μόνο επιτυχίες. Βέβαια τώρα η Δόξα ελείψει πιο πολύ διοικητικών παραγόντων και ελείψει χρήματος, να μιλάμε πιο ρεαλιστικά, είναι στις κατηγορίες που δεν δυσαρμόζει. Αυτό με στεναχωρεί. Παρακολουθήσεις φέτος καθόλου τη Δόξα Βίρονα? Βέβαια, παρακολουθώ, οπότε μπορώ, είμαι γειτονιά και όλα σε κειμένο, οπότε την παρακολουθώ. Πώς είναι είδες φέτος η Δόξα Βίρονα? Για μένα έκανε άθλο που βγήκε έστω και με αυτόν τον τρόπο, γιατί τα οικονομικά της ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Τα παιδιά και το team εκεί... Έχει όμως φιλάθλους, πιστούς οπαδούς. Αυτό δεν αλλάζει ποτέ. Η Δόξα έχει τους στρατιώτες της και δεν φεύγουν ποτέ. Είναι καταπληκτική ομάδα, με μεγάλη ιστορία, με πολύ κόσμο. Απλώς και αυτή τη στιγμή είναι σε ένα στάδιο το οποίο και ο κόσμος κοιμάται. Δεν είναι εύκολο να ξυπνήσει, πρέπει να γίνει μια επανάσταση που το λέω εγώ πάντα. Την επανάσταση νομίζω πρέπει να την κάνεις ανεβαίνοντας κατηγορίες. Αυτό είναι για τη Δόξα. Ωραία. Έχεις αγωνιστεί στον Πανετολικό, στον Πανεγιάλιο, στο Βίζα των Μεγάρων, στον Εθνικό Αστέρα. Ο Εθνικός Αστέρας και αυτή ο ιστορικό σωματείο, Α' Εθνική, βρέθηκε στη Γάμα Αθηνών και τώρα είναι στη Β' Αθηνών. Μοιάζει πολύ με τη Δόξα Βίρονα. Δηλαδή υπήρχε ένας Παπαδόπουλος, ο οποίος έφτασε την ομάδα, ο κύριος Νίκος, ο οποίος έφτασε την ομάδα Α' Εθνική, Β' Εθνική, τεράστια budget, έτσι, μεγάλη ιστορία και εκεί και Σαριανή. Αλλά μόλις έφυγε, αποχώρησε ο κύριος Παπαδόπουλος, η ομάδα κατέρευσε σιγά σιγά και έπεσε σε πάρα πολύ χαμηλό επίπεδο. Νομίζω πριν δύο χρόνια ήταν γάμα τοπικό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Οπότε ταιριάζει με το ιστορικό της Δόξας Βίρονα αρκετά. Μεγάλη ομάδα, με μεγάλη φανέλα. Μετά είχα την ευτυχία να πάω σε μια ομάδα που παρόλο που έπαιξα τρία χρόνια μπορώ να τη συνδυάσω με τη Δόξα Βίρονα. Τόσο πολύ αγάπησα και αγαπήθηκα εκεί, το Πανετολικό. Με ανόδους, κόσμο διπλάσιο από εκεί που ήμουνα. Πάρα πολύ ευχάριστες αναμνήσεις με παίχτες που τους διάβαζα κι εγώ. Έχεις κρατήσει επαφές? Έχω επαφές με τον Αγρίνιο, ναι. Με το Αίγιο δεν έχω, που και εκεί ήταν μεγάλη ομάδα, Πανεγιάλιος, Β' Εθνική. Και με τα Μέγαρα έχω επαφές. Εντάξει, όσο μεγαλώνουμε και χανόμαστε λίγο, αλλά προσπαθώ να κρατάω πάντα τις επαφές μου με φίλους που με εκτιμάνε και τους εκτιμώ. Ωραία. Λοιπόν, να ξαναγυρίσουμε πάλι στον Άρη Πετρούπολης. Πρώτος σκόρερ της ομάδας ήταν ο Δημήτρης Οθανόπουλος με 7 γκολ, δεύτερος ο Ανδρέας ο Καραδήμας με 6 και τρίτος ο Θανάσης Κυριαζής με 5 γκολ. Ναι. Η συγκομιδή είναι λίγη για το μέγεθος αυτών των παιχτών, ειδικά των δύο αστεριών, του Οθανόπουλου και του Κυριαζή. Νομίζω πως θα παραμείνουν λάκι στην ομάδα. Θα το δούμε αυτό, θα το δούμε προσεχώς, γιατί δεν ξέρω ακόμα τι γίνεται με τον πρόεδρο, δεν ξέρω τι γίνεται, ο καθένας τι θέλει από αυτούς. Πρέπει να μιλήσω μαζί τους, δεν μπορώ να δεσμευτώ για κάτι από τώρα. Αλλά αν πάμε στην περσινή σεζόν, δεν είναι νούμερο του Θανόπουλου και του Κυριαζή τόσα γκολ. Αυτοί έπρεπε να βάζουν από 20 γκολ και πάνω. Και ο Σαγανάς, τον ξέχασες. Και το ναι, συγγνώμη, ναι. Λοιπόν, άρα δεν είμαστε ευχαριστημένοι. Πώς ήταν ο πρώτος όμιλος, δηλαδή το Ηράκλειο, ποια είναι η γνώμη σου για το Ηράκλειο? Το Ηράκλειο πλήρωσε νομίζω την έλλειψη γηπέδου που είχε και το προπονητήριό του που ήταν κάτι, ένα τραγικό γήπεδο με ελλειπή φωτισμό. Δεν βλέπανε καλά από ό,τι μου λέγανε τα παιδιά.
Μετά έπαιζε σε ουδέτερο γήπεδο, το οποίο δεν ήταν έδρα, έτσι κακά τα ψέματα, είναι αιωνία. Είναι ένα διαφορετικό γήπεδο σε αυτό που είχαν συνηθίσει τα παιδιά του Ηρακλείου, την έδρα τους. Νομίζω πως αυτό στάθηκε μεγάλο εμπόδιο στο να έχουν καλύτερη συγκομιδή και να πλησιάσουν το Καραδιακό. Παρ' όλα αυτά όμως... Πρώτος όμιλος πώς ήταν, δηλαδή, ήταν δύσκολος όμιλος, δηλαδή ήταν πιο δύσκολος από τον δεύτερο όμιλο, στον όμιλο που ήταν το Ρουφ. Δεν νομίζω. Νομίζω πως στο δικό μας τον όμιλο ήταν όλες οι ομάδες μπορούσαν να σου κόψουν βαθμό. Ακόμα και οι τελευταίες. Με εξαίρεση το 3 Χαϊδαριού που διαλύθηκε από νωρίς. Όλες οι άλλες μπορούσαν να πάθει ζημιά. Ενώ στον άλλο όμιλο νομίζω πως... Και ο Εφέστος Περιστερίου ήταν ελάχι εξαιρετική ομάδα και πολύ δύσκολο κατάβλητη. Πάρα πολύ δύσκολη ομάδα. Αλλά στον άλλο όμιλο νομίζω είχε πολλές ομάδες που μπορούσε να περάσει εύκολα, θεωρητικά πάντα, γιατί από το τελευταίο μπορεί να πάθει ζημιά, τα ξέρεις και εσύ Τάσο. Νομίζω ότι όλα τα παιχνίδια έχουν τη δυσκολία τους. Πρέπει να τα αντιμετωπίσεις με τον ανάλογο σεβασμό και πρέπει να προσέχεις. Είδαμε ότι ανέβηκε το Ρουφ από τον δεύτερο, ο Χαραδιακός από τον δικό σου όμιλο και είχαμε και την άνοδο της Ηλιούπολης. Τρεις ομάδες της Αθήνας. Μεγάλα την καλύτερη δεύτερη, αν δεν κάνω λάθος. Έτυχε και η Ηλιούπολη ήταν καλύτερη δεύτερη από το Ηράκλειο και βγήκε αυτή. Ένα μεγάλο όνομα στο χώρο, έτσι, δεν ξεχνάμε ιστορική ποτέ. Ιστορική ομάδα. Σε κόσμο νομίζω πως μπορεί και να κατέχει την πρωτιά, αν δεν κάνω λάθος. Θέλω να πιστεύω πως και αυτή θα βρει τη χαμένη της Έγκλη. Εφόσον ανέβει και τώρα, πιστεύω πως θα ξαναβρει αυτό που της ανήκει τόσα χρόνια. Παρακολούθησες άλλες ομάδες εκτός των Άρη Πετρούπολης, δηλαδή μου είπες τη Δόξα Βίρωνα, έτσι, να μου πεις κάποια εικόνα πώς το Ρουφ, ας πούμε, το έχεις παρακολούθησες φέτος. Το παρακολούθησα πάρα πολύ στην αρχή, ειδικά τότε δεν δούλευα κιόλας και το είδα αρκετά παιχνίδια. Καλή ομάδα, δηλαδή άξια ανεβαίνει. 100% άξια, 100% άξια, είχε ρόστερ με πολύ μεγάλο βάθος, έτσι, είχε λύσεις από πίσω στον πάγκο που ανά πάσα στιγμή έμπαινε ένας παίκτης και άλλαζε τη ροή ενός αγώνα και κακά τα ψέματα είχε μια επιθετική τριπλέτα εκεί που ανά πάσα στιγμή σκοράρανε τα παιδιά. Εννοείς το Ρούπι, ο Τετέι και ο Δανασής κάνανε πάρα πολλά γκολ, αλλά και τα χαφ νομίζω ήταν καλά. Φέτος βρήκανε μια αμυντική λειτουργία καλή με την παρουσία του Ανδρίκου, που είχα εγώ στα Πετράλωνα και άλλων παιδιών, έτσι να μην, αυτό δεν μπορώ να, δεν τα θυμάμαι και όταν τα αναφέρω. Γενικά άξιζε νομίζω την πρώτη θέση, ήταν λίγο πιο όρημη στον ανέβη. Πάντως είναι ανεβασμένο το επίπεδο, δηλαδή των αθηναϊκών πρωταθλημάτων της Αθήνας. Δηλαδή. Οι δυνατές ομάδες της ΑΛΦΑ Αθήνας δεν έχουν να ζηλέψουν πολλά από τη Γαμαδική. Απλώς υστερούν λίγο στην οτροπία, λίγο στο ρυθμό, είναι καλύτερο της ΓΑΜΑ, εκεί είναι λίγο η διαφορά. Και το μόνο μείον σε σχέση με τις δικές σου εποχές είναι ότι δεν είναι τόσο πολύ φίλαθλοι στα γήπεδα. Δηλαδή δεν γεμίζει ένα γήπεδο, μόνο σε ένα ντέρμπι θα γεμίσει. Αυτό γίνεται σε όλες τις κατηγορίες. Παλιά τα γήπεδα γέμιζαν εύκολα. Ναι. Ο κόσμος τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο, είτε γιατί δεν έχει θέαμα, είτε γιατί είναι... ο κόσμος είναι φοβισμένος με την έννοια ότι ακούγονται πολλά με τα στοιχήματα και αυτά. Ακούγονται τόσα πολλά και ο κόσμος επηρεάζεται. Και τώρα η τηλεόραση έχει τόσα παιχνίδια και κάτι το άλλο στο σπίτι του και βλέπει ένα μάτς αγγλικό, ισπανικό και νομίζω ξεχνάει λίγο τη γειτονιά του. Μάλιστα. Λάκη, τώρα για τη φετινή σεζόν θα ήθελες κάποιον να ευχαριστήσεις για τη φετινή σου συνεργασία στον Άρη Πετρούπολης. Εγώ θέλω να πω για τον Άρη Πετρούπολης ότι είμαι πολύ ευτυχισμένος που έκανα αυτή την επιλογή. Θέλω να πιστεύω πως και αυτοί μαζί μου έχουν την ίδια γνώμη και με ενδιαφέρει πάρα πολύ, Τάσο, να είμαι σε μια ομάδα, να μην είμαι 6 μήνες και 3 μήνες και ένα χρόνο. Θέλω να είμαι 2 χρόνια και 3 χρόνια, έτσι ώστε να μπορεί ο καθένας να βγάλει και να φανεί το έργο σου πιο ασφαλή συμπεράσματα για το τι κάνω και τι δεν κάνω. Έτσι και αυτό βοηθάει και εμένα για να μπορέσω να έχω καλύτερες επιλογές με την έννοια ότι όταν ξέρεις μία ομάδα νομίζω κάνεις καλύτερες επιλογές πλέον γιατί ξέρεις τα προβλήματά σου.
όταν ξαναπάς σε μια ομάδα, αντικειμενικά υπάρχει ένα πρόβλημα. Αυτό είναι η πρώτη μου προτεραιότητα σε κάθε ομάδα που πάω. Γι' αυτό σου είπα ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος στον Ολυμπιακό Λεσίου που έκατσα τόσο καιρό και μακάρι να κάτσω και στον Άρη Πετρούπολης. Ωραία. Ποιον θα έλεγες έτσι, εκτός από σένα βέβαια, έτσι, συναδέλφου σου, προπονητές ας πούμε, έτσι, που ξεχωρίζουν στον χώρο του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου? Κοίταξε να δεις, έχει βελτιωθεί πάρα πολύ, όπως είπαμε και στην αρχή, πάρα πολύ ο προπονητής σήμερα. Υπάρχουν σεμινάρια, βελτιώνονται, τα διπλώματα που παρακολουθάνε το ΕΦΑΒΙΤΑ, το ΕΦΑΛΦΑ, το ΠΡΟ μερικοί. Μην ξεχνάς ότι υπάρχουν προπονητές, νομίζω, μπορεί και να έχουν το ΠΡΟ στην ΑΛΦΑ κατηγορία και αυτό είναι πολύ πολύ καλό για την κατηγορία. Προπονητές τώρα, οπωσδήποτε άμα αρχίσω να αναφέρω, θα αδικήσω και θα ευνοήσω. Προπονητές υπάρχουν πάρα πάρα πολύ καλοί, νομίζω. Αρκετά καλοί, γιατί για το επίπεδο των κατηγοριών είναι καλοί προπονητές. Ενδεικτικά μπορώ να αναφέρω έτσι, αλλά πάλι σου λέω θα μπορεί να αδικήσω κάποιον, γιατί είμαστε και φίλοι μεταξύ μας και να έχω παράπονα. Τάμπρατζης, Κουσάνας, Τσαμόπουλος, ενδεικτικά είναι μερικά ονόματα ας πούμε που αυτή τη στιγμή σου λέω. Τάμπρατζης είναι στα Σούρμενα. Βέβαια. Ναι. Είναι πολύ καλοί οι προπονητές. Παίκτες λάκι έτσι που έχουν περάσει από τα χέρια σου. Παίχτες που έχεις ξεχωρίσει, ας πούμε, που κρατάς ακόμα επικοινωνία μαζί τους. Κρατάω με όλους τους παίχτες επικοινωνία. Είμαι ο μπαμπάς, ο καλός μπαμπάς, έτσι είναι. Χαριτολογώ να δώσουμε και λίγο στην κουβέντα λίγο γέλιο. Αλλά παίχτες στην κατηγορία υπάρχουν στην κάθε ομάδα. Τι να πρωτοποιείς, έχει πολύ καλούς παίχτες και αναρωτιέμαι πολλές φορές τι κάνουν σε τέτοια κατηγορία. Δηλαδή αυτό του λέω, όταν είδα τον Καυζίδη, τον Χρήστο στο Αλλιώσιο, του λέω εσύ τι κάνεις εδώ, πρέπει να είναι ψηλά. Ο Καλέργης, ας πούμε, στη Διάνα, να μην πω, Σαγανάς, εντάξει έκανε και ο Θανόπουλος, κάνανε την καριέρα τους, θα ήθελα να είναι ψηλά. Ο Κυριαζής, απορώ που δεν πήγε να παίξει πολύ ψηλά. Αλλά και άλλοι παίχτες, αλλά πάντα κοιτάζουμε τους, επειδή και εγώ ήμουν μεσοπιθετικός, ναι, κοιτάζουμε τους επιθετικούς. Υπάρχουν και πολλοί καλοί τριανταφυλλίδες. Ο Δημήτρης, στην Αγία Παρασκευή, ο αρχηγός των Ολυμπιακών. Αρχηγός σε όλα του, έτσι. Ο Τάσος ο Πατέλης, εδώ Μπουγιούκος με Ανδρίκο, κόσμημα για του ποδοσφαιριστές, ο Παναγιώτης ο Γεωργίου και άλλοι, και άλλοι. Πολύ, πολύ. Θα ξεχάσω πολλούς, έτσι. Πρέπει να αναφέρω συνέχεια και δεν τελειώνουν. Λάκη, σου έρχονται στη μνήμη τίποτα περιστατικά έτσι που να σου έχουν μείνει από την καριέρα σου ως ποδοσφαιριστής, δηλαδή από τον Εθνικό Αστέρα, από τη Δόξα Βίρωνα? Είχα την τύχη, Τάσο, να κάνω... Να μας διηγηθείς έτσι κάποιο περιστατικό, κάποια... Περιστατικά, να σου πω ότι ο Στάικος, ένας άνθρωπος που έβαλε εκατομμύρια στο ποδόσφαιρο, όταν πρωτοήρθε έλεγε σε ένα παιχνίδι, δεν ήξερε από ποδόσφαιρο και πήγε να μας τιμωρήσει γιατί δεν κάσαμε τείχος στο πέναλτι. Δεν ήξερε ότι νόμιζε ότι κάθονται τείχος στο πέναλτι. Και αυτός έβαλε εκατομμύρια στο ποδόσφαιρο, έτσι. Ο οποίος αν δεν σε πλήρωνε, τρελαινόταν με την έννοια στεναχωριόταν. Πράγματα τα οποία σήμερα είναι λίγο δύσκολα να τα δούμε. Από τον Εθνικό Αστέρα. Από τον Εθνικό Αστέρα έχω και δυσάρεστα εκεί. Δηλαδή. Με την έννοια ότι πήγαμε να φύγουμε εκεί, να γλιτώσουμε μερικά χρήματα και αυτά. Μέχρι και ξύλο έχω φάει εκεί για να φύγω. Για να καταλάβεις τι γινόταν παλιά. Δηλαδή, τι τα πάρει αυτά και προχώρα. Και εγώ επειδή είμαι λίγο αντιδραστικό άτομο και δεν έχω ανάγκη κανέναν, αντέδρασα και έφαγα ξύλο. Γενικά όμως όλα αυτά μου γυρνάνε στο μυαλό και μου αρέσουν τώρα. Βρήκα τον πρόεδρο του Εθνικού Αστέρα και του λέω μια μέρα, μου λέει είσαι κύριος με κάπα κεφαλαίο, μου είπε. Και τον λέω, Βασίλη τον Αδαμάκη? Όχι, τον κύριο Παπαδόπουλο. Και του λέω ναι, αλλά με δίρατε, του λέω. Και μου λέει, σε έκανα άντρα, μου λέει. Λέω, άμα είναι να τρώω ξύλο για να γίνω άντρας, είναι λίγο. Θέλω να σου πω ότι όλα αυτά πλέον γυρνάνε στο μυαλό μας.
και μου λείπουνε. Μου αρέσανε. Έστω και το ξύλο. Και το ξύλο μέσα από το παιχνίδι. Ωραία, Λάκη, τώρα καλώς ορθόντων των πραγμάτων, παραμένει στον Άρη Πετρούπολης. Βέβαια, ακόμα δεν έχει γίνει ο προγραμματισμός. Ήθελα να σε ρωτήσω αν μπορείς να υποσχεθείς κάτι στους φιλάθλους του Άρη Πετρούπολης. Τι να περιμένει ο φιλάθλος τη νέα σεζόν από τον Άρη Πετρούπολης, με εσένα στον πάγκο. Που ήδη θα γνωρίζεις την ομάδα, θα έχεις, η ομάδα θα είναι δημιούργημα δικό σου. Δηλαδή θα ξέρεις εσύ ποιους παίκτες θέλεις, σε ποιες θέσεις. Άρα η ευθύνη θα είναι δική σου αποκλειστική. Αποκλειστικά δική μου, γιατί πέρσι πραγματικά δεν ήταν δική μου. Το οποίο δεν ήταν. Δεν είναι ότι δεν θέλω να την πάρω την ευθύνη. Ίσα-ίσα που μου αρέσει να παίρνω την ευθύνη και πάντα το κάνω. Αλλά όταν ένας προπονητής πάει το Γενάρη, βεβαίως οι επιλογές είναι άλλου προπονητή και άλλων ανθρώπων. Εγώ αυτό που έχω να πω στον κόσμο της Πετρούπολης είναι ότι θα προσπαθήσω να δημιουργήσουμε μια ομάδα που να έχει μια βάση, πιο στάνταρ βάση, με την έννοια να παίξει ποδόσφαιρο καλό, να ευχαριστιέται ο κόσμος και πιο πολύ να βρεθούν οι βάσεις έτσι ώστε να είναι έτοιμη η ομάδα για πρωτάθλημα. Όχι να μην είναι το πρωτάθλημα, δεν και καλά θα πάρουμε το πρωτάθλημα, γιατί μέχρι τώρα ο Άρης Πετρούπολης δυστυχώς, δεν το ξέρετε, σας το λέω αυτή τη στιγμή, δεν έχει ακαδημίες, δεν έχει φοιτητικό τμήμα. Αυτό είναι πολύ μεγάλο μειονέκτημα για μια ομάδα της εμβέλειας του Άρη. Έτσι και αυτό είναι το πρώτο που συζητήσαμε τώρα με τον κύριο Κούστα και ήδη πλέον είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο με δύο-τρεις ομάδες εκεί, θα είμαστε ένα, να γίνουμε ένα, έτσι ώστε να έχει και ακαδημίες, να έχει και φοιτητικό τμήμα, να μπορέσω και εγώ να... και εγώ να επιλέγω, αλλά και τα παιδιά να έχουν το κίνητρο. Το κίνητρο να μπορούν να παίξουν στο αντρικό τμήμα. Να παίξουν στο αντρικό τμήμα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πράγμα που πρέπει να έχει μια ομάδα. Εντάξει. Εμείς δεν το είχαμε πέρσι. Φέτος θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε με τον κύριο Μούρτα. Το έχουμε συμφωνήσει. Πιστεύω να γίνει. Τώρα, σαν επαγγελματίας προπονητής, υπάρχουν κάποιες δυσκολίες στον χώρο του εργασιακού ποδοσφαίρου. Υπάρχουν κάποια παράπονα, κάποια προβλήματα θα ήθελες εσύ να αναφέρεις. Εγώ από τη στιγμή που το παιδικό είναι λυμένο, όχι, δεν έχω παράπονα. Στις ομάδες που ήμουνα, όχι. Με εξαίρεση τα Πετράλωνα, το παράπονο μου ήταν ότι δεν είχαμε λειτουργικά αποδυτήρια. Δηλαδή να κάτσεις, να κάνεις ένα πίνακα, να κάνεις. Είμαστε. Και ήταν κρίμα πολύ γιατί το budget ήταν τεράστιο. Πέφτανε χρήματα πάρα πολλά από τους ανθρώπους αυτούς και να μην έχεις ένα. Αποδυτήρια. Νομίζω ότι τον Άρη Πετρούπολη δεν το έχουμε αυτό. Είμαστε τυχεροί. Με τα τόσα προβλήματα που υπάρχουν στο Ρεσενικό, δηλαδή το κυβερνητικό και το οικονομικό, δεν υπάρχουν οικονομικοί πόροι. Πιστεύεις ότι υπάρχουν νέοι παράγοντες που στο Ρεσενικό ποδόσφαιρο και θέλουν να ασχοληθούν ή μπορούν να ασχοληθούν. Και να υπάρχουν τώρα, έχω την εντύπωση λόγω ότι. Λόγω αυτής της πανδημίας του κορονοϊού, νομίζω ότι είμαι σίγουρος ότι αυτή η χρονιά θα είναι δύσκολη για όλους μας. Και πρέπει, το λέω σε όλους και οι ποδοσφαιριστές και οι προπονητές και όσοι εμπλέκονται στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο να βάλουν λίγο πλάτη, να καταλάβουν και λίγο τους προέδρους. Βέβαια, να μην ξεφτιλίζουμε τα πάντα, εντάξει, να κρατάμε τον εαυτό μας ψηλά, με πρώτο πράγμα την αξιοπρέπειά μας και νομίζω ότι αυτή τη χρονιά είναι μεταβατική για όλους μας και πρέπει να βάλουμε πλάτη πραγματικά, να στηρίξουμε το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Ναι, και να μην υπάρχουν παίκτες όπως που ζητάνε, ξέρετε. Ο κάθε παίκτης μπορεί να ζητήσει οτιδήποτε. Το θέμα είναι να αξιολογήσεις σωστά τον εαυτό σου και αυτό που ζητάς να μπορεί να γίνει. Γιατί δεν μπορεί να είσαι ερασιτεχνικός ποδοσφαιριστής και να ζητάς ένα ποσό τρελό ενώ οι απαιτήσεις της ομάδας να είναι λίγες. Έτσι. Αν θέλεις μεγάλα νούμερα, πρέπει να πας παραπάνω. Ωραία. Δεν ξέρω, Λάκη, ήθελες κάτι άλλο έτσι να προσθέσεις, κάτι που δεν είπαμε. Όχι. Γενικά, σε γενικές γραμμές, θέλω να πιστεύω πως παρόλο αυτό που έγινε το ταρακούνημα, γιατί ταρακουνηθήκαμε όλοι πάρα πολύ, θέλω να πιστεύω ότι το φετινό πρωτάθλημα θα γίνει, ότι θα σταθεί πάλι ο ερασιτέχνης ποδοσφαιριστής στο ύψος του, θα παίξουμε το πρωτάθλημα και εύχομαι στο τέλος όλοι να είναι καλά στην υγεία τους
και από εκεί και πέρα όλα τα πετυχαίνουμε. Άμα είμαστε καλά, όλα θα τα πετύχουμε. Ωραία, Λάκη, να σε ευχαριστήσουμε που μετά από καιρό έτσι επέλεξες να μιλήσεις σε εμάς. Να είστε καλά. Ευχηθούμε πάνω απ' όλα υγεία. Να είστε καλά κι εσείς και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και εύχομαι του χρόνου τέτοια εποχή να τα λέμε και να έχει επιτευχθεί ο στόχος της ανόδου, ναι, στη Γάμα Εθνική με τον Άρη. Και πάλι θα το μακάρι να γίνει, αλλά να μην το βάλουμε και αυτό σκοπό την άνοδο. Δεν μ' αρέσει. Εγώ πιστεύω, Τάσο... Το λέω διότι ο Άρης Πετρούπολης είναι ιστορικό σωματείο. Πολύ ιστορικό, πολύ ιστορικό, αλλά πιστεύω πως το κάθε πράγμα πρέπει όταν οριμάζει καλά να γίνεται και να γίνεται με σωστό τρόπο. Δηλαδή, μην βιαζόμαστε να πετύχουμε ένα στόχο, γιατί μετά η σφαλιάρα είναι μεγάλη και απογοητευόμαστε και μπερδευόμαστε. Νομίζω πως σιγά σιγά ο Άρης και η κάθε ομάδα πρέπει να είδε το Ρουφ πόσα χρόνια ήτανε, έφτασε, νομίζω ορίμασε και πέτυχε το στόχο όπως έπρεπε. Το ίδιο θα πετύχει και ο Άρης, είμαι σίγουρος. Όσο είναι εκεί ο κύριος Κούστας, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τα λόγια είναι περιττά, πληρώνει ο άνθρωπος στην ώρα του, οι παίχτες είναι, θα σας πω το εξής, ότι δεν έχει βρεθεί ένας παίχτης να του πει να φύγει ακόμα και τώρα, που είναι αρχές Ιουλίου έρχεται. Άρα θέλουν να είναι όλοι οι παίχτες εκεί. Άρα ο Άρης θα βρει τον δρόμο του, είτε είναι τώρα, είτε αύριο, είτε μεθαύριο. Πάντως θα βρει τον δρόμο του, γιατί είναι μια ομάδα που και είναι φτιαγμένη να πρωταγωνιστεί, αλλά και είναι για μεγαλύτερη κατηγορία. Ωραία. Λάκη, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, ήταν μαζί μας σήμερα ο προπονητής του Άρη Πετρούπολης, Λάκης Μερνής. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ.